λιτανία της επικαιρότητας. Όχι την επικαιρότητα. Κάθε φορά που ακούω το πρωινό δελτίο ειδήσεων, στεναχωριέμαι πολύ. Λες και ο παρδαλός κόκκινος εκφωνητής το κάνει επίτηδες. Κυρίες και κύριοι, κικυρίκου, καλή σας μέρα. Τα νέα της ημέρας θα τα ακούσετε για ακόμα μια φορά με τον παρδαλό Κόκορ. Δυστυχώς ξεκινάμε με μια δυσάρεστη είδηση. Τι άλλο θα ξεκινούσε αυτός? Η Πέτρα Ολοκυλίδα, για τον οποίο σας ενημερώσαμε για χθες, συνεχίζει το καταστροφικό της έργο. Ήδη έχει σκοτώσει χιλιάδες χέλια. Ανάμεσα στα θύματα είναι και ο αγαπημένος μας συνάδελφος Χέλης Χερίδης, που μετέφερε με το άστοχο ρεπορτάζ του τα νέα της κοινότητας των χελιών. Οι γλώσσες αγανακτισμένες και μη σταματώντας να μιλούν, διαμαρτύρονται για τις ιδιαίτερα χαμηλές θερμοκρασίες που επικρατούν στο Βυθό. Ένα λεπτό στρώμα πετρελαίου έχει μείνει στην επιφάνεια της περιοχής μας και δεν αφήνουν τις ακτίνες του ήλιου να περάσουν. Οι γλώσσες, σε αντίθεση με τους ανθρώπους, αν και έχουν πετρέλαιο, κρυώνουν. Παρακαλούμε όποιος βρίσκεται κοντά στις ακτές να απομακρυνθεί, γιατί η Πέτρα Ολοκυλίδα κατευθύνεται προς τα εκεί. Περνάμε τώρα στο επόμενό μας θέμα. Ακόμη μια δυσάρεστη είδηση. Οι θαλάσσιες χελώνες, λόγω της εμπόρειας των θαλασσών, δυσκολεύονται να βρουν τροφή. Πολλές φορές από την πείνα τρώνε πλαστικές σακούλες, νομίζοντας ότι είναι μέδουσες. Στο επόμενό μας θέμα περνάμε σε κάτι λιγότερο δυσάρεστο. Το κοντινό εργοστάσιο σταμάτησε να ρίχνει τόσες πολλές ποσότητες αζότου και φωσφόρου στα νερά της περιοχής μας. Έτσι μειώθηκε κατά πολύ ο αριθμός των φυκιών, με αποτέλεσμα να μην πεθάνουν τα ψάρια από ασφυξία λόγω έλλειψης οξυγόνου. Αυτές είναι οι εξελίξεις μας για αυτήν την ώρα. Από όλους εμάς, κικυρίκου!